Γεια σας. Είμαστε στο Κοινοτικό Συμβούλιο Βυζακιάς. Μιλάμε με την κυρία Τσιαλή. Θέλετε να μας πείτε πώς προέκυψε η ονομασία του χωριού σας? Λοιπόν, στα παλιά τα χρόνια υπάρχει ένας ποταμός της Ελιάς που αποθέτει στις όχθες του πέτρες, τις ονομαζόμενες βυζάτζες, που τούτες τις πέτρες τις χρησιμοποιούσαν για να χτίζουν τα σπίτια τους οι κάτοικοι και για τούτον τον λόγο ονομάστηκε βυζάτζα. Υπάρχει κάποια εκδοχή που να συνδέεται με το γυναικείο στήθος? Καθόλου. Είναι λίγο... Πρώτο πράγμα που θέλουμε να σας ρωτήσουμε είναι να μας πείτε πώς προφέρετε το όνομα του χωριού σας. Βυζαγιά. Ναι, γιατί τη βγάλα? Είχε βυζάκια πολλά. Πολλά βυζάκια. Σαν αυτά που φορώ. Σαν αυτά. Έτσι. Θα θέλαμε να μας πείτε κατά πόσον υπάρχει σύγχυση όσον αφορά την ονοματοδοσία ή το τοπονύμιο κατ' επέκταση του χωριού σας. Πώς το προφέρετε? Πώς προφέρετε? Προφέρεται και βυζακιά και βυζατζά. Και οι κάτοικοι εδώ τι προτιμούν Ποια έκδοχη? Ναι, οι πιο παλιοί προτιμούν το βυζατζά. Οι πιο νέοι προφέρουν το βυζακιά. Θέλετε να μας πείτε πώς προέκυψε το όνομα του χωριού σας? Νομίζω από τις πολλές βυζάκες που έχει στα χωράφια. Οι βυζάκες είναι οι ροτσές με άλλοι λίντεροι. Αυτό λένε οι περισσότεροι. Οι άλλοι λένε ότι έχουν οι γενέτσες βυζά με άλλα και αυτό είναι... Αν στην ταμπέλα ήταν με ταφ ζήτα, ας πούμε, θα ήταν καλύτερο? Σίγουρα ναι. Ναι. Δεν θα είχαν το όνομα πιο πέρα, γιατί όταν φύγουν οι παλιοί, πλέον οι νέοι χρησιμοποιούν το βυζακιά και φεύγει το «τζε» από την γλώσσα μας. Δηλαδή θεωρείτε ότι σε ένα βάθος, ας πούμε, 30 ή 50 χρόνων μπορεί να εκλείψει η κυπριακή εκδοχή του ονόματος του χωριού? Μπορεί, ναι. Ευχαριστώ. Η διγλωσσία στην Κύπρο αποτέλεσε μια προφανή, αλλά και μια λακάρτ ιδεολογική σύγκρουση. Ιστορικά, η κυπριακή γλωσσική εκδοχή εκόλπωσε μορφές και σχήματα άλλων γλωσσών. Κατά τις δεκαετίες του 20, του 30 και του 40, που μπορούν να χαρακτηριστούν ως σημαντικές δεκαετίες για τη διαμόρφωση της κοινής κυπριακής, επικρατούν όλα εκείνα τα στοιχεία μοντερνισμού, τα οποία θα οδηγήσουν αναπόφευκτα τη γέννηση του εθνικισμού κατά τη δεκαετία του 50. Η ταραχώδης δεκαετία του 50, η οποία μέσω του αντιαπικιακού αγώνα οδήγησε στη δημιουργία του σύγχρονου κυπριακού κράτους, είναι αυτή η οποία θα ορίσει όλα εκείνα τα ενιολογικά χαρακτηριστικά της κοινής κυπριακής. Ο εθνικισμός είναι ένας τρόπος να απαντηθεί το ερώτημα τι ενώνει τους βουλούς τους τύπους, ρε κουμπάρε, που κατοικούν μες στα σύνορα αυτού του βασιλείου. Αυτή είναι η ιδέα του έθνους. Όταν αυτή η ιδέα, η οποία συμπληρώνει την κυριαρχία του κράτους, επεκταθεί, θα φτάσει με μια κουτσαντήρη, που λέμε στα κυπριακά, έννοια στα Βαλκάνια, και μετά σε εμάς θα φτάσει όμως, γιατί είμαστε στην απικία πλέον. Όταν φτάνει λοιπόν σε εμάς που είναι η απικία, περιλαμβάνει μια αντίφαση μέσα της. Η μία είναι προσπαθεί να μας εκμοντερνήσει απέναντι στον απικιακό δυνάστη, απικιακή δύναμη, απικιακόν κυβερνήτη, ταυτόχρονα συμπεριλαμβάνει μέσα της την έννοια του ηθαγενή. In addition to clashes with rebelling Greek Cypriots, the British are faced with keeping the peace between the Turkish and Greek factions, each of which is seeking union of the island with its own country. Δηλαδή, δεν αξίζει. Η ηθαγενοποίηση ενός πληθυσμού μετατρέπει τους Κύπριους σε ηθαγενείς ανάξιους πολιτισμού, μέχρι στιγμής με αυτόν που έχουν, οι οποίοι πρέπει να εκπολιτιστούν. Αυτό το πράγμα σημαίνει ότι η γλώσσα των Κυπρίων, εδώ μπαίνει η γλώσσα, χορκάτι. Αν ξεκινήσουμε λοιπόν από την διπλή υφή του απικιακού εθνικισμού, ότι από τη μια εκφράζει μια δουλοπρέπεια αντάφτισης με τον απικιακό, να φαίνεται θέλεις να γίνεις άσπρος. Ναι. Στο θέσω έτσι. Συμφωνούμε. Λοιπόν, ενώ ταυτόχρονα σου προσφέρει και μια μορφή αμφισβήτησης αυτής της εξουσίας, άρα
αφισβητάς τους Άγγλους, αλλά υιοθετάς ότι εσύ δεν αξίζεις και πρέπει να ταυτιστείς με τον ελληνικό ή τον τουρκικό, άρα η τοπική σου εκδοχή δεν καμνεί, αλλά επιμένεις να την έχεις, δημιουργείται έναν κενό το οποίο είτε θα οδηγήσει στην πλήρη εξαφάνιση της τοπικής γλωσσικής εκδοχής και της τοπικής κουλτούρας, δύσκολο, αλλά είναι μία εκδοχή. Δηλαδή είναι η εκδοχή που λέει, κύριε, για να αναγνωριστείς σαν μέρος αυτής της παγκόσμιας εν δυνάμει αναδυόμενης κοινωνίας, πρέπει να ασπρίσεις, πρέπει να γίνεις Ευρωπαίος. Κατά τη δεκαετία του 20 παρατηρείται για πρώτη φορά μια σύγκρουση ανάμεσα σε έναν εισαγόμενο μοντερνισμό και σε έναν τοπικό. Αυτό καταγράφεται πάρα πολύ έντονα στην ποίηση. Οι τοπικοί πληθυσμοί αναπτύσσουν μια υπόγεια, έστω και καταπιεσμένη νεωτερικότητα δική τους. Στην Κύπρο εκφράζεται, εγώ θα έλεγα, η αρχική του ποιητική μορφή είναι ο Βασίλης Μιχαηλίδης. Πάει πόλεμα για την Ελλάδα ο άνθρωπος. Σου ξουλάθουν ένα πράγμα, έναν υπόλοιπο, ας το πούμε υπόλοιπο, καθώς διαχωρίζεται, καθώς όλος αυτός ο όγκος εν δυνάμει πολιτισμού που μπορούμε να δούμε σήμερα από τη μεταμοντέρνα οπτική σπρώχνεται στην άκρη για να γίνουν Έλληνες, Τούρκοι, Εγγλέζοι. Μην ισκούν υπόλοιπα. Ο Βασίλης Μιχαηλίδης να γράψει κυπριακά. Αν μπορούσε να γράφει ελληνικά. Τα υπόλοιπα είναι πολλά μες στον Βασίλη Μιχαηλίδη. Ένας τύπος ο οποίος γράφει εθνικό έπος για τους Ελληνοκύπριους και γράφει πάλι έναν τουρκοκύπριο θετικό μες στην 9η Ιουλίου από τους πρώτους στίχους. Δηλαδή σιγά σιγά η Κυπριακή αντί να εξαφανιστεί, επιμένει να επιβιώνει. Στην Κυπριακή, επειδή ήταν το όργανο με το οποίο καταπιάνονταν όλη μέρα, μπορούσαν να πλάθουν. Με μια γλώσσα την οποία ενσωματώνεις, που δεν έχει σχέση με την καθημερινότητά σου, δεν μπορείς να πλάθεις, δεν μπορείς να δημιουργάς. Παραδείγματος χάρη, ο πατέρας μου, άμα έφτιανε από την πόρτα και έβλεπε τον ουρανό γκρίζο παντού, που την πέτρα του Λιμνίτη, ως τη Λευκοσία, όλος γκρίζος και έβρεσε, έλεγε τα νερά τούτα είναι ολοκοσμήτικα. Που σημαίνει? Βρέχει σε όλον τον κόσμο. Ή ας πούμε, Βασίλης Μιχαηλίδης, άστραψε η Ανατολή, ευρώντισε η Δύση και εχαμηλοπομπούρισε η πέτρα του Λιμνίτη. Εχαμηλοπομπούρισε. Τι υπάρχει μες στο... Σε οποιοδήποτε ετυμολογικό λεξικό της Κυπριακής. Ούτε έκατσε κάποιον να μελετήσει τη δημιουργικότητα τούτους που εγγράψαν οι ποιητάριδες. Δεν υπάρχουν θέσεις στα πανεπιστήμια για τούτους. Η Μεσιέ Ντουμάνι είναι μια σύγχρονη κυπριακή μπάντα. Ιδρύθηκαν το 2012 και κατά τη διάρκεια του 2013 κυκλοφόρησαν τον ντεμπούτο δίσκο τους Creepy Grap. Ένα πράγμα που είναι πολλά ενδιαφέρον σε αυτή τη δουλειά και το βρίσκω προσωπικά είναι ότι είναι στα κυπριακά. Δηλαδή διασκευάζετε τραγούδια της κυπριακής παράδοσης και γράφετε και κάποια δικά σας, τα οποία είναι στα κυπριακά. Σε ορισμό, ας πούμε, είναι ένας δίσκος ο οποίος απευθύνεται σε κόσμο ο οποίος μιλά και καταλαβαίνει τα κυπριακά. Στο μεταξύ ξεχάσαμε να σε ρωτήσουμε. Μιλούμε κυπριακά ή ελληνικά τώρα? Όχι, ό,τι θέλετε. Αναζητώντας κομμάτια να διασκευάσετε, ας πούμε, τα οποία ήταν στην κυπριακή διάλεκτο. Εσείς οι ίδιοι τι πρόκληση βρήκατε σαν μουσική πάνω σε αυτό? Ήταν ο στόχος από την αρχή να ασχοληθούμε με το κυπριακό τραγούδι. Δηλαδή αυτό θέλω να κάνουμε. Συν όχι μόνο να διασκευάσουμε κυπριακή παραδοσιακή μουσική, αλλά να γράψουμε καινούριο κυπριακό τραγούδι, ας το πούμε. Το οποίο να βασίζεται πάνω στο παραδοσιακό, να χρησιμοποιεί κάποια στοιχεία, κάποιες παραμέτρους μουσικές ή άλλες από την κυπριακή folklore και να προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα βήμα παρακάτω, πάρουμε ένα βήμα παρακάτω. Αυτό ήταν η ιδέα γενική. Δηλαδή πόσο εύκολο είναι για έναν Κύπριο μουσικό ο οποίος γράφει ή τραγουδά στα ελληνικά ή στα αγγλικά, γιατί το βλέπουμε συχνά αυτό σε κυπριακές μπάντες, να γράψει εκ νέου στίχο στα κυπριακά? Νομίζω ότι είναι εύκολο. Είναι πολύ πιο εύκολο από ό,τι νομίζουμε. Απλά για κάποιους λόγους, δεν ξέρω και ποιοι είναι, ίσως να χρειάζεται περισσότερη ανθρωπολογική ανάλυση, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Και τώρα που μιλούμε ελληνικά, είναι αυτό το σχιζοφρένεια, ας το πούμε, κάπως. Μεγαλώνοντας, πάμε στο σχολείο, μαθαίνουμε ελληνικά. Άμα βρεθούμε να μιλήσουμε με σοβαρό ύφος, γυρίζουμε το στα ελληνικά. Σαν τώρα που είναι η συνέντευξη, ξαφνικά
Καταλαβες. Ενώ... Υπάρχει κάτι μέσα... Ναι, είναι κάτι σαν θεατρινισμός κιόλας. Καταλαβες. Το να προσπαθείς να εκφραστείς με τα ελληνικά. Ενώ η πραγματικότητα, η πραγματική μας τρόπος έκφρασης είναι τα κυπριακά. Πιστεύετε ότι αυτή η παρεμβολή της κοινής ελληνικής στο δημόσιο λόγο, είτε στο λόγο των πολιτικών, είτε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, δημιουργεί κάποιο είδους σύγχυση στους πολίτες? Στους πολίτες, σαν ενεργούς πολίτες, σαν κατ' επέκταση ψηφοφόρους, να σας πω, δημιουργεί... σαν κοινή γνώμη. Δεν νομίζω ότι δημιουργεί σύγχυση, δημιουργεί όμως ένα πρόβλημα άνεσης. Άτομα τα οποία δεν έχουν την εμπειρία και την καλή κατοχή της κοινής νοελληνικής, πολύ συχνά δεν αισθάνονται άνετα στην εκφορά δημόσιου λόγου. Στο αναλυτικό πρόγραμμα υιοθετήσαμε πρακτικές οι οποίες έχουν σκοπό να επιτρέψουν στους μαθητές να κινούνται με άνεση ανάμεσα στις δύο εκδοχές της ελληνικής, χωρίς να αισθάνονται δυσκολία να εκφραστούν στην κοινή νεοελληνική και αν θέλεις χωρίς να αισθάνονται ντροπή να εκφραστούν στην κυπριακή. Αυτή η προσέγγιση παρεξηγήθηκε από κάποιους που μεταφέρουν τον παλιό εθνικισμό και ξέρω ότι και στα μέσα έχουν γράψει και τον Υπουργό Παιδείας έχουν προσεγγίσει και τον Αρχιεπίσκοπο έχουν προσεγγίσει για να τους πείσουν ότι πίσω από αυτή την εκπαιδευτική πρακτική στο αναλυτικό πρόγραμμα υπήρχε κρυμμένη πρόθεση της κυβέρνησης να φέρει από το παράθυρο την κυπριακή διάλεκτο ως επίσημη γλώσσα. Με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο. Των πραγμάτων σε ένα σχολείο, σε μια αίθουσα δημοτικού σχολείου, ας πούμε, ενώ ο δάσκαλος διδάσκει την κοινή ελληνική στα παιδιά της πρώτης δημοτικής. Από το παράθυρο δεν μπαίνουν τα κυπριακά? Ναι, μα βεβαίως, κοιτάξτε. Τα παιδάκια στο διάλειμμα κυπριακά ακριβώς. Λοιπόν, θέλω να πω με τον πιο επίσημο τρόπο ότι δεν υπήρχε τέτοια πρόθεση. Ο στόχος του αναλυτικού προγράμματος ήταν η καλή κατοχή της κοινής νοελληνικής και η άνεση στην μετακίνηση από τη μια στην άλλη, στον βαθμό που η κυπριακή διάλεκτος είναι για πολλούς η καθημερινή γλώσσα. Να σας πω ένα παράδειγμα από τον εγγονό μου. Όταν άρχισε να μιλάει, είναι 4 χρόνια τώρα, 4,5 χρόνια. Όταν άρχισε να μιλάει, ήταν περισσότερο επηρεασμένος από εμάς. Όπου η γλώσσα στο σπίτι είναι η κοινή νοελληνική. Τώρα, καθώς ζει αρκετό χρόνο με τους άλλους παππούδες, έχει αρχίσει να μιλάει κυπριακά. Είναι ενδιαφέρον ότι βάζει και τις δύο εκφράσεις τη μια δίπλα στην άλλη για να είναι σίγουρο ότι θα επικοινωνήσει. Μπορεί να σου πει για παράδειγμα, τι είναι αυτό τσίνο? Σου λέει, αυτός καταλαβαίνει το αυτό, ο άλλος καταλαβαίνει το τσίνο, τα χρησιμοποιεί και τα δύο το ένα δίπλα στο άλλο. Δεν θέλουμε αυτά τα φαινόμενα. Λιανές, κουντούρες, σιώκουρες, μουζούρες, σιταράτες, άσπρες καφούριν παχουλές, ποτούτες έχουμεν πολλές, οι στράτες εν γεμάτες. Τούτες που φκαίνουν σιτορά, εγώ εν είδα ποτέ μου, εν ανεράδες ζωντανές, αντζιέλισσες, αληθινές, δοξάζω σε Θεέ μου.